Πέμπτη θέση βαθμολογίας με 24 βαθμούς. Ήταν η δεύτερη συνεχόμενη νίκη μετά από αυτή, ήττα του Ολυμπιακού μετά από αυτή στο Κλεάνθης Βικελίδης, που φέρνει τους ερυθρόλευκους σε δυσχερή θέση στη μάχη του τίτλου. Πιο δεξιά ανεβαίνει το Ροσίδης, του δίνει την μπάλα. Αυτός θα γυρίσει χαμηλά, έξυπνα. Φάση δεν σταματάει, τώρα βγαίνει μπάλα. Out όμως. Εδώ ο Γκαλέτη που το έχει γενικά στα ντέρμπι με την ΑΕΚ και γκολ βάζει και πάσες δίνει. Και επικίνδυνος γίνεται. Η ΑΕΚ επιμένει. Ο Σκόκο στη διαγώνιο το έχει το σουτ αυτό, το κάνει. Out. Διόγο. Περνάει χαμηλά. Διόγο πάλι. Δεύτερη ευκαιρία. Out. Εδώ. Ήθελα να έχει κάνει κάτι καλύτερο από αυτό που βλέπουμε ξανά στο replay που μας δίνει ο σκηνοθέτης μας ο Δημήτρης Γιώργιος. Κάνει και κίνηση για να πάρει την πάσα ο Σκόκο δεξιά και ο Τζεμπούρα αριστερά. Πολύ μεγάλος χώρος για την Αγγέλη ο Νικοπολίδης. Ο Αλγερινός την κρατάει στα όρια της περιοχής. Ο Αντώνης Νικοπολίδης πολύ έμπειρος εκεί, κάνει αυτό που πρέπει ως κεντρικός αμυντικός. Ο Τζεμπούρ συνεχίζει με τη μεγάλη και εντυπωσιακή μάχη να βγάζει νικητή τον Αντώνη Νικοπολίδη, ο οποίος αποθεώνεται από το γήπεδο δικαίως. Εδώ παίζει το ρόλο πια όχι του τερματοφύλακα, αλλά του κεντρικού αμυντικού. Το μπακότερμα που λέγαμε παλιά. Πέτρο Καραβίτη παίζαμε μπακότερμα κάποτε. Λάτο εδώ. Φοβερός. Καθαρός σε όλες τις προσπάθειες. Δεν κάνει τίποτα αντικανονικό, ούτε βρίσκει μπάλα στο χέρι του και κόβει πεντακάθαρα το Τζεμπούρ. Τώρα να σκεφτεί ο Ζήκον πως τον βάλει και στην άμυνα κάποια μέρα. Ο Νικοπολίδης είναι από τους πολύ λίγους τερματοφύλακες παγκόσμια που ξέρει ποδόσφαιρο, που ξέρει μπάλα. Έτσι. Να δούμε το φάουλ λοιπόν με τον Γκαλέτη και τους δύο παίκτες της ΑΕΚ. Στο τείχος, ενώ είμαστε στα 26 λεπτά του μάτς, ο Γκαλέτη εκτελεί απέναντι, περνάει μπάλα, μεγάλη ευκαιρία για τον γκολ είναι αυτή, μπάλα είναι στα δίχτυα, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ, αλλά ο βοηθός έχει σηκώσει για offside και λέει ότι τον γκολ του Αβραάμ Παπαδόπουλου δεν μετράει, για να δούμε. Θα δούμε ξανά το replay εδώ, με την εκτέλεση από τον Γκαλέτη, περνάει από όλους η μπάλα. Εδώ φτάνει στον Αβραάμ Παπαδόπουλο την ώρα που γίνεται το σουτ πιο μπροστά. Υπάρχει παίκτης του Ολυμπιακού που θέλει να ακουμπήσει την μπάλα, αλλά δεν την ακουμπάει πάντως. Δεν την ακουμπάει, αλλά εμπλέκεται ξέρεις αλλά, στη φάση. Αλλά ίσως έχει συμμετοχή μπροστά στον τερματοφύλακα στη φάση. Αυτό εκτιμάει ο βοηθός και σηκώνει τη σημαία. Και τώρα τα λένε με τον βοηθό εκεί. Γιατί κατά τα άλλα, όταν φτάνει η μπάλα στον παίκτη του Ολυμπιακού, σκοράρει εκείνος καλύπτεται καθαρά, πεντακάθαρα. Ωστόσο την ώρα που κάνει το σουτ, εδώ ο Αβραάμ Παπαδόπουλος κάνει το σουτ, καλυπτόμενος. Πάει να λάβει μέρος στη φάση ο επιθετικός του Ολυμπιακού και γι' αυτό σηκώνει τη σημαία ο βοηθός. Αυτή είναι η φάση από αυτή την κάμερα στο 26. Ενώ οι παίκτες του Ολυμπιακού διαμαρτύρονται στον πρώτο βοηθό, στον κύριο Σαραϊδάρη. Και εδώ ο τέταρτος, ο Τριτσόνης, τα λέει με τον Σαραϊδάρη. Δεν ακουμπάει μεν Πέτρο Καραβίτη. Όχι, αλλά συμμετέχει, συμμετέχει στη φάση. Αυτό ίσως μέτρησε. Αυτό εκτιμάει ο βοηθός, φανταζόμαστε, και σηκώνει σημαία. Πιστεύω ότι και το βράδυ. Τελικά μετά τη συζήτηση έδωσε γκολ. Ο διαιτητής πάει στη σέντρα. Σφύριξε και έδωσε ότι πρέπει η μπάλα να στηθεί στη μεσαία γραμμή μετά την πρώτη υπόδειξη του βοηθού. Η ΑΕΚ που επιμένει. Με το σούτ από μακριά ο Νικοπολίδης είναι στη θέση του και δεν ευρυδιάζεται από την προσπάθεια του Μαντούκα. Μαντούκα κάνει τη σέντρα απέναντι για τον Μπλάνκο που χάνει την κεφαλιά, κόβεται καθαρά. Ράουχο, το σούτ στην κίνηση, γκολ, η μπάλα στα δίχτυα, φοβερό γκολ από τον αμυντικό, τον Σκόκο, στην κίνηση της ΑΕΚ, ο οποίος βρέθηκε στην διαγώνιο, πυροβόλησε τον Αντώνη Νικοπολίδη από μεγάλη απόσταση και ο Αρχεντίνος στέλνει την μπάλα στην δεξιά του γωνία και κάνει το Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-1 στο 33. Θυμηθείτε ξανά πώς βρέθηκε ο Σκόκο απέναντι στα δεξιά που έχει αλλάξει με τον Μαντούκα πλευρά. Και πιάνει το σούτ στον αέρα στην κίνηση, αλλά περνάει, είναι στη γωνία, είναι σχεδόν αδύνατο εκεί για τον κολλήτη να κάνει καλό σούτ, πάρα πολύ καλό σούτ. Νομίζω είναι το τέλειο σούτ για να μπει ναι, μπαλά ναι, ναι, πάρα πολύ καλό σούτ. Ο Ραούλ απουσίαζε από εκεί. Έπρεπε να ήταν πολύ πιο κοντά στον αντίπαλό του. Ναι, γιατί είναι μόνος του ο Σκόκο κάνει το σούτ. Και ξέρει ότι έχει καλό πόδι. Δεν έπρεπε να τον αφήσει να κάνει αυτό το σούτ. Η ΑΕΚ σοφαρίζει. 1-1. Διακόσμιο επιμένει. Γύρισμα για τον Ραούλ, μπράβο στη γωνία της περιοχής, το σουτ εξωτερικό του παπουτσιού πέφτει εύκολα και μπλοκάρει ο Ραμπατζής. Ο
φάουλ για την ΑΕΚ με τον Νάτσο Σκόκο. Να εκτελεί απευθείας ο Νικοπολίδης, είναι εκτός, εστίαση, μπάλα είναι στα δίχτυα. 2-1 παίρνει προβάδισμα η ΑΕΚ στο 40, καθώς ο Σκόκο είδε τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού που βρίσκεται και επιχείρησε απευθείας να τον πυροβολήσει και το έκανε. 2-1 η ΑΕΚ. Νάτος εδώ, ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού που ένα βήμα πίσω προσπάθησε να κάνει για να το αποσοβήσει, δεν τα κατάφερε όμως. Είχα πει ότι ο Ολυμπιακός θα πρέπει να είναι πολύ σοβαρός σήμερα. Και με αυτή τη φάση δείχνει ότι δεν είναι σοβαρός. Γιατί όταν ξέρεις ότι ο Σκόκο έχει τόσο καλό πόδι, θα έπρεπε να είχες προσέξει περισσότερο τη φάση αυτή. Δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ, δεύτερο και για τον Σκόκο, ο οποίος κάνει το Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-2 και είναι, για να δούμε, έχει πολύ δρόμο ακόμη το μάτς. Από τις λίγες φορές που ήταν ο Ολυμπιακός προηγηθεί, γυρίζει το μάτς. Βέβαια, επαναλαμβάνω, υπάρχει πολύ χρόνο ακόμη για να δούμε τι μέλη γενές. Αν τους κάνει ό,τι μπορεί, ο Σκόκο που βγάζει για τον Μπλάνκο που πηγαίνει στην πλάτη. Ο Μπλάνκο που επιμένει, κάνει και το σουτ. Α, ό,τι μπαλά. Και τώρα έχει πρόβλημα η άμυνα του Ολυμπιακού εδώ, αν δώσει την μπάλα στην δεύτερη επιλογή που έχει δεξιά. Και ανεβαίνει ο Ραούχο που έχει πάρα πολύ χώρο για να κάνει το σουτ. Το επιχειρεί ο Νικοπολίδης. Κόρνερ, σταματάει την ΑΕΚ και δεν της επιτρέχει να κάνει κάτι περισσότερο. Στο 54. Ξανά η φάση. Μαντούκα στο κόρνερ για την ΑΕΚ. Να η μπάλα από όλους, στο σημείο του πέναλτι κοντά. Κάνουν το κοντρόλ, συνεχίζουν να ενόχλουν την παίκτη της ΑΕΚ. Νομίζω, Πέτρο Καραβίτη, ότι η εικόνα αυτή με τους παίκτες μέσα στην περιοχή από τη στιγμή μπάλα να προσπαθούν τόση ώρα χωρίς να τους εμποδίζει κάποιος, λέει πολλά. Είναι πολύ άσχημη εικόνα του Ολυμπιακού σήμερα. Πάρα πολύ άσχημη. Κοιτάξτε το κάτι... καφέ, πόση είναι ώρα να κυκλοφορεί στην περιοχή μόνος. Και κάτι πρέπει να κάνει γρήγορα ο Ζήκο, γιατί δεν βλέπω να. Φάουλ του Ολυμπιακού παραμένουν τρία που έλεγα πριν, δεν είχαμε περάσει το διψήφιο. Φάουλ εκτελείται, μπάλα περνάει από όλο τον κόσμο, μεγάλη ευκαιρία είναι αυτή. Σέντρο με τον Αρμπατζή να μην στα δοκάρια κεφαλιά του Παπαδόπουλα ότι παλά. Γκαλέτη θα γεμίσει. Πάλι ο Αρμπατζής δεν βγαίνει τελικά, η κεφαλιά περνάει out από τον Τωροσίδη. Δεν αποφασίζει για την ώρα να σουτάρει, όχι. Και την βγάζει απέναντι στο λαγό. Ευκαιρία για την ΑΕΚ, το γύρισμα στον Τζεμπούρ. Έχει την ευκαιρία στο πέναλτι αν φύγει να κάνει και σουτ, αλλά κλείνεται για την ώρα. Προσπαθεί να περάσει μόνος του όλο τον κόσμο. Γίνεται το σουτ ο Νικοπολίδης. Στην προσπάθεια του καφέ τον σταματάει. Από τις τελευταίες περιπτώσεις που ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσει με γέμισμα να απειλήσει, το έκανε και ο Ζερή, δεν πέρασε την μπάλα. Το κάνει και ο Ρόνο Μπράβο δεύτερη φορά. Η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα 2-2. Ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει με τον Τωροσίδη. Έχει σφυρίξει ο Καλόπουλος, έχει δώσει φάουλ. Η σέντρα του Ραούλ Μπράβο. Εδώ είναι διεκδικήσιμη μπάλα με το δεξί χέρι. Για μένα όχι, δεν ξέρω τι θα πει ο Βαρούχας. Θα μας τα πει ο Παναγιώτης Βαρούχας το βράδυ. Η δική μου άποψη συμφωνεί με τον Πέτρο Καραβίτη, είναι υπερβολική η αντίδραση του Καλόπουλου. Μια μονομαχία ήταν. Είναι από τις φάσεις που γίνονται στον αέρα. Η παλιά καλή για τον Λαγό που βγαίνει στην πλάτη. Και βγαίνει μόνος με τον Νικοπολίδη. Ευκαιρία για την ΑΕΚ. Μία ακόμη ο Νικοπολίδης, καταπληκτική απόκρουση. Ο καφές είχε βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, γι' αυτό γίνεται τώρα η φασαρία εκεί, στα τελευταία δευτερόλεπτα του μάτς. Το οποίο δεν έχει τελειώσει. Πάντως η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, η μπάλα δεν περνάει από τον Μάκο. Οι κόντρες, τρεις παίκτες του Ολυμπιακού στη μικρή περιοχή, κόρνερ η μπάλα. Και η ΑΕΚ πάει για κόντρα. Ο Ταχτσίδης καταλαβαίνει ότι μπορεί να φύγει, έχει όλο το γήπεδο ανοιχτό. Και έχει και τον Τζεμπούρ αριστερά. Ο Μαντούκα είναι πολύ πιο πίσω. Ο Ταχτσίδης συνεχίζει, επιλέγει αυτός, κάνει λάθος. Ο Μαντούκα έρχεται από πίσω, δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Η σέντρα του Γκαλέτη. Η κεφαλιά στη γωνία, αυτή είναι η πρώτη μεγάλη απόκρουση του Ραμπατζή που δεν επιτρέπει στον Ολυμπιακό να σκοράρει. Ο Όσκαρ, Ολυμπιακός τελευταία φάση, ο Ζαϊρή στη θέση του Ραμπατζής. Και ο Καλόπουλος φυρίζει για τελευταία φορά στο Καραϊσκάκι.